Βρισκόμαστε σε μια από τις πιο ωραίες περιοχές της Αθήνας, στην πλατεία Εξαρχείων, σε μια εξαιρετικά ζωντανή γειτονιά, και εδώ που βρισκόμαστε στην πλατεία είναι η καρδιά, θα έλεγε κανένας, της πόλης, η καρδιά της γειτονιάς, με υπέροχα δέντρα, τα οποία δυστυχώς πρόκειται, μετά την απόφαση της κυβέρνησης, να χωροθετηθεί στο σημείο αυτό ο υπόγειος σταθμός του μετρό. Καταρχάς, είναι ο μόνος χώρος αναπνοής για τους κατοίκους. Εδώ βγαίνουν, υπάρχουν καταστήματα, τραπεζάκια έξω, κάθονται. Είναι, θα έλεγε κανένας, ο χώρος αναπνοής της πόλης. Ταυτόχρονα είναι όμως και ένας χώρος διεκδίκησης. Η πλατεία Εξαρχείων ιστορικά έχει χαρακτηριστεί ως ο τόπος των συλλογικοτήτων, των νέων ανθρώπων, οι οποίοι διεκδικούν το δικαίωμά τους στην πόλη. Το δικαίωμά τους να έχουν γνώμη για την περιοχή στην οποία κατοικούν. Μπορεί κανένας δηλαδή να φανταστεί ότι πλέον αλλάζει ριζικά η πλατεία αυτή, δεν θα είναι πια πλατεία, θα είναι ένας χώρος διέλευσης των επιβατών. Άρα οι κάτοικοι χάνουν αυτόν τον μοναδικό χώρο που είχαν προκειμένου να συγκεντρώνονται, να κάθονται έξω, να παίζουν τα παιδιά. Παρόλο το ότι υπήρχαν εναλλακτικές προτάσεις να τοποθετηθεί σε μια περιοχή κοντά στο Αρχαιολογικό Μουσείο και στο Πολυτεχνείο, η πολιτεία, η κυβέρνηση, για ιδεολειπτικούς κατά τη γνώμη μου λόγους, επέλεξε και επέμενε η χωροθέτηση του σταθμού να γίνει σε αυτό το σημείο. Νομίζω ότι η βασική πρόθεση δεν είναι ο σταθμός, δεν είναι ένα τεχνικό έργο. Η επιλογή, η πολιτική είναι αυτό που ονομάζουμε εξευγενισμός, να αλλάξει τελείως χαρακτήρα η περιοχή. Ήδη οι κάτοικοι έχουν αισθανθεί αυτή την πίεση λόγω της υπέρμετρης αύξησης των ενοικίων αλλά και των τιμών των ακινήτων. Είναι γνωστό ότι μεγάλα επενδυτικά σχήματα αγοράζουν το ένα διαμέρισμα μετά το άλλο, ολόκληρες πολυκατοικίες, ακριβώς επειδή προσβλέπουν στο ότι εδώ πρόκειται να γίνει ο σταθμός. Δηλαδή όλη αυτή η ιστορία τελικά στόχο έχει τους μεγαλοεπενδυτές, που προφανώς θα αυξήσουν, έτσι δεν είναι, την ιδιοκτησία τους, το κόστος και το τι πρόκειται να κερδίσουν, και αυτοί που τελικά πρόκειται να πληρώσουν το τίμημα είναι οι κάτοικοι που χρόνια τώρα ζούσαν σε αυτήν την περιοχή της Αθήνας. Το φαινόμενο του εξευγενισμού, γνωστό σε άλλες χώρες, όπου έχει μία έντονη επέμβαση στην πόλη, και μάλιστα με έναν τρόπο βάρβαρο, θα έλεγε κανείς. Δηλαδή αγοράζονται ολόκληρες περιοχές, γκρεμίζονται, και μέσα σε αυτές τις υποβαθμισμένες περιοχές που οι επενδυτές παίρνουν τα οικόπεδα, τα ακίνητα σε εξευθυλιστικές τιμές, κτίζουν καινούργιες πόλεις. Είναι ένα φαινόμενο που το γνωρίζουμε από Μητροπόλεις της Δύσης. Εδώ δεν έχει γίνει ακριβώς αυτό. Υπάρχει αυτή η υπόγεια, υποδόρια θα έλεγε κανένας, κατάσταση, όπου επενδυτές είτε Έλληνες είτε ξένοι αγοράζουν ακίνητα στις περιοχές αυτές. Δεν είναι μόνο τα Εξάρχεια η περιοχή όπου γίνεται εξευγενισμός, γνωρίζοντας από τα πριν ότι αυτές οι περιοχές πρόκειται εντός εισαγωγικών να αναβαθμιστούν, να εξευγενιστούν. Είναι δηλαδή ένα φαινόμενο το οποίο γίνεται σταδιακά, βήμα-βήμα, και προφανώς οι κάτοικοι, για να το αντιληφθούν,
πρέπει να φτάσει κανένας στο όριο όπου βλέπουν πλέον το γεγονός να παίρνει πραγματικά σάρκα και οστά. Ισχυρίζεται ότι τα δέντρα αυτά μεταφυτεύονται, ωστόσο δεν ακολουθείται κάποιο πρωτόκολλο μεταφύτευσης. Τα δέντρα τι γίνεται, επί της ουσίας καρατομούνται, ένα μεγάλο μέρος του ριζικού συστήματος μένει μέσα στη γη και μεταφέρονται με εξαιρετικά στρεσογόνες συνθήκες σε ένα τμήμα του φυτορείου του Δήμου Αθηναίων. Επιστημονικά αυτό το οποίο ορίζουμε είναι κατεξοχήν ο βιοκλιματικός ρόλος των δέντρων. Η Διεθνής Οργάνωση Γεωργίας και Τροφίμων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών το 2018 σε μία έκθεση που δημοσίευσε λέει ότι το νούμερο 1 εργαλείο για την αντιμετώπιση της κλιματικής απορρίθμισης είναι το δέντρο. Η νούμερο 1 σπίδα μας για την αντιμετώπιση του φαινομένου του θερμοκηπίου είναι το δέντρο. Σε κόντρα με αυτή την επιστημονικά τεκμηριωμένη μελέτη, η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων του 2017 της Αττικόμετρο ΑΕ θεωρεί ότι τα 60χρονα δέντρα της πλατείας Εξαρχείων δεν είχαν κανέναν βιοκλιματικό ρόλο. Σε επίπεδο χειμώνα και αυξημένων βροχοπτώσεων, όλη αυτή η ποσότητα νερού δεν θα αποστραγγίζεται από την ελεύθερη γη που υπήρχε στην πλατεία των Εξαρχείων. Σε επίπεδο δε καλοκαιριού πρόκειται να συμβεί μια αύξηση της μέσης θερμοκρασίας που θα είναι πάρα πολύ σημαντική, η οποία θα γυρνάει ως ανάγκη για περαιτέρω κατανάλωση ενέργειας μέσω της χρήσης του αεροκλιματιστικού και αύξηση μέσης θερμοκρασίας, αύξηση ατμοσφαιρικής ρύπανσης, αύξηση φθορύδου. Μιλάμε για μια χρονική περίοδο που θα είναι πάρα πολύ σημαντική, όπου κατά τη διάρκεια της οποίας περίοδου οι συνθήκες διαβίωσης απλά θα είναι πάρα πολύ επιβαρυντικές για την ανθρώπινη παρουσία, την ανθρώπινη ύπαρξη. Πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι η πόλη δεν είναι μόνο το χτισμένο, το αστικό περιβάλλον, κυρίως είναι οι κάτοικοι, είναι οι πολίτες. Με αυτή την έννοια θα μπορούσαμε να πούμε ότι η πόλη είμαστε εμείς. Η επέμβαση συνεπώς στην πόλη πρέπει να λαμβάνει υπόψη τους πολίτες. Πρέπει να λαμβάνει υπόψη τις ανάγκες τις πραγματικές. Αλλά πρέπει να υπάρχει ένα όραμα γενικότερο για την πόλη. Η πόλη είναι ένας ενιαίος οργανισμός.